Καλό πρωινό και καλημέρα σας. Στο επόμενο διάστημα θα φιλοξενήσω τον Χρήστο Τσεντεμεΐδη, τον πρόεδρο της ΔΕΘ Helexpo. Καθώς πριν από λίγες μέρες ολοκληρώθηκαν μια σειρά από δραστηριότητες που κλείνουν την προετοιμασία για τον μεγάλο διαγωνισμό για την ανάπλαση του εκθεσιακού κέντρου μέσα στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Κύριε Τσεντεμεΐδη, καλημέρα, καλώς ήρθατε. Καλημέρα, καλή εβδομάδα. Καλημέρα, καλώς ήρθατε, καλή εβδομάδα. Ευχαριστώ πολύ για την... Για πέστε μας τα νεότερα. Τα ξέρουμε βέβαια, αλλά τα νεότερα είναι αν ο διαγωνισμός αναρτήθηκε, όπως λέμε χαρακτηριστικά. Είναι ακριβώς αυτό που λέτε. Αναρτήθηκε την προηγούμενη Παρασκευή στην ηλεκτρονική πλατφόρμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θα ανακοινωθεί και επίσημα την Τρίτη, αύριο δηλαδή. Άρα προχωράμε με ένα ιστορικό γεγονός που είναι η έναρξη του διαγωνισμού για την ανάπλαση της Θεσσαλονίκης, της ΔΕΘ. Αυτός έχει προϋπολογισμό? Εγκεκριμένη χρηματοδότηση 160 εκατομμύρια ευρώ πλέον του ΦΠΑ. Συνολικά πάμε στα 204,6 εκατομμύρια ευρώ. Άρα όσοι ενδιαφέρονται θα καταθέσουν ενδιαφέρον πρόταση οικονομική. Πού, εσείς την βλέπετε, το υπερταμείο, ποιος? Την όλη διαχείριση και πραγματικά είμαστε ευγνώμων πολύ για αυτό λόγω της τεχνογνωσίας που έχει. Το έχει η Μονάδα Στρατηγικών Συμβάσεων, το PPF που αποκαλούμε, που ανήκει στο Εθνικό Αναπτυξιακό Ταμείο. Και τελικά κατασκευάζουμε τι? Θα κατασκευάσουμε 2 νέα βιοκλιματικά εκθεσιακά κέντρα, θα ανακαινήσουμε το Ιωάννης Βελίδης και θα διατηρήσουμε και άλλα 4 κτίρια, τα οποία είναι το πόσημα της ΔΕΘ. Ποια είναι αυτά? Είναι το Μόμους, το μουσείο, το Έσο Πάπας που είναι ακριβώς δίπλα σε αυτό. Είναι το κτίριο της ΔΕΗ που λέμε, αυτό με τον πυλώνα μπροστά. Μπράβο. Είναι ο πύργος του ΟΤΕ και το Παλέντε Σπορ. Μαζί με την ανακαίνιση του Ιωάννης Βελίδης είναι αυτά τα 5 τα υπάρχοντα που θα παραμείνουν και θα αναδειχθούν. Τι κτίρια είναι τα εκθεσιακά? Τα εκθεσιακά είναι 2 νέα βιοκλιματικά, ό,τι πιο σύγχρονο σε κτηριακές υποδομές μπορεί κάποιος να έχει, που θα χτίσουν το μέλλον της ΔΕΘ και τα επόμενα 100 χρόνια. Είναι σχεδιασμένα δηλαδή για να εξυπηρετήσουν εκθεσιακές δραστηριότητες? Απόλυτα. Και συνεδριακές και εκθεσιακές. Βασίζεται ο σχεδιασμός στο βραβευμένο διαγωνισμό που έγινε το 2021, το Διεθνή Αρχιτεκτονικό Διαγωνισμό. Είναι 2 πραγματικά υπέροχα στολίδια στο κέντρο της πόλης. Τετραγωνικά εκθεσιακών χώρων συνολικά? Είναι ακριβώς, θα σας πω, είναι 32.505 τετραγωνικά μέτρα εκθεσιακού χώρου. Είναι αρκετά? Είναι απολύτως αρκετά. Έχουμε μεγάλες εκθέσεις και δεν μιλώ για τη γενική. Η αγρότικα είναι μεγάλη και προφανώς με καινούργια κτίρια θα θελήσουμε να κάνουμε και άλλες μεγάλες στα πλαίσια του ανταγωνισμού με τις γειτονικές εκθέσεις. Μεταξύ αυτών είναι και στο Λεκανοπέδιο εκθέσεις, δεν είναι? Πολύ σωστά το θέτε. Απλά θέλω να δώσω λίγο και το στίγμα μας στο έργο που θέλουμε να κάνουμε. Εμείς θέλουμε να γίνουμε το κέντρο του εκθεσιακού συνεδριακού τουρισμού σε όλη την νοτιοανατολική Ευρώπη. Απλά ένα γεγονός για το θέμα τους χώρους τα τετραγωνικά. 62% των εκθέσεων που υλοποιούνται αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη, γιατί εκεί στοχεύουμε, είναι κάτω των 20.000 τετραγωνικών μέτρων. Είναι δεδομένα που δημοσιεύθηκαν μόλις τον Απρίλιο του 2026 με απολογισμό του 2025. Εμείς στοχεύουμε σε αυτό. Να τονίσω ότι ο συνεδριακός και εκθεσιακός τουρισμός ίσως είναι από τους πλέον πιο ποιοτικούς επίπεδο τουρισμού που μπορεί να έχουμε. Μάλιστα. Δηλαδή θα ερχόμαστε τα βράδια, δεν θα βάλετε ένα φράκτη γύρω-γύρω? Περίφραξη θα υπάρχει, έτσι ώστε να μπορέσουμε να το διασφαλίσουμε και να το προφυλάξουμε και θα λειτουργεί στα πρότυπα όπως λειτουργεί και ο Εθνικός Κήπος στην Αθήνα, το Πεδίο Άρος και όλα τα σημαντικά πάρκα σε όλες τις πόλεις. Ναι, γιατί από τη μια θέλουμε το πάρκο να είναι ελεύθερο, από την άλλη όμως αν δεν προφυλάξεις μια περιουσία τη βρίσκεις να κανιβαλίζεται από ό,τι έχει κάθε μεγάλη πόλη. Ακριβώς. Έτσι, έχει... Είναι 1 εκατομμύριο περίπου έχει υπολογιστεί το κόστος συντήρησης και φύλαξης του χρόνου.
Είναι κάτι το οποίο ο ίδιος ο πολίτης θα θέλει να το προφυλάξουμε και να το συντηρήσουμε. Και καταλαβαίνετε την εικόνα που αλλάζει. Κάποια αναψυκτήρια εκεί έξω ενδεχομένως. Θα δημιουργηθούν οι υποδομές, αλλά όχι μόνιμες υποδομές, τέτοιες που να μπορεί να καλύπτουν τις ανάγκες των περιπατών, ανθρώπων που κυκλοφορούν μέσα στο χώρο, αλλά κυρίως θα είναι χώρος αθλητισμού, συναντήσεων, ένα εκπληκτικό πάρκο. Η Αγγελάκη καθαρίζει τελείως τα κτίρια της Αγγελάκη. Ακριβώς. Στο τρίτο στάδιο υλοποίησης θα καθαρίσει, θα μεγαλώσει. Είναι ένα σημαντικό, κύριε Διαμαντόπουλε. Θα ομορφύνει κιόλας. Εμένα δεν μου αρέσει καθόλου. Το ωραιότερο στην Αγγελάκη είναι οι ελιές που έβαλε ο Ανδρεάδης. Πολύ σωστά. Δεν είναι. Ένα σημαντικό που παραβλέπουμε. Με συγχωρείτε, κύριε Τσεντεμεΐδη. Από τη μια λέμε πράσινο, αλλά βρε παιδιά πρέπει να έχουμε και 5 πράγματα δηλαδή. Σωστό. Ένα πράγμα που μας το βάζουμε λίγο στην άκρη, αλλά είναι σημαντικό, είναι το γεγονός ότι το οικόπεδο της ΔΕΘ είναι 176 στρέμματα. Αυτό το οικοδομικό τετράγωνο είναι 161. Γιατί υπάρχουν οι ρωματομικές ρυθμίσεις. Τι σημαίνει αυτό? 15 στρέμματα γύρω-γύρω από την ΔΕΘ θα μεγαλώσουν τα πεζοδρόμια και ξέρετε, ας πούμε, στην πλευρά της Εγνατίας υπάρχει σοβαρό θέμα. Άρα υπάρχει και μια παράπλευρη θετική επίδραση όλου αυτού του έργου και στην καθημερινότητα των πολιτών και εκτός της ΔΕΘ Χελέξου. Ναι. Να δούμε λίγο το Παλέντε Σπορ. Είναι ένα κτίριο κουρασμένο, έτσι. Θέλει θέματα εκεί, διάφορα. Δεν μπορώ να φανταστώ τι. Είναι παλιό το κτίριο, δεν ξέρω πόσα χρόνια είναι που κατασκευάστηκε. Έζησε με τη Θεσσαλονίκη την περίοδο της έκθεσης. Έγιναν πολλά πράγματα εκεί, από αγώνες, μπάσκετ, φεστιβάλ και ό,τι άλλο και συναυλίες πολλές. Τι μπορεί να γίνει με το κτίριο, το έχετε? Θα γίνει ξεχωριστή μελέτη για το Παλέντε Σπορ. Είναι ξεχωριστή μελέτη. Είναι ένας ιστορικός χώρος. Σας ανήκει αυτό για είναι? Βέβαια, ανήκει, έχει παραχωρηθεί στο Υπουργείο Αθλητισμού, αλλά νομίζω ότι θα είναι μια ξεχωριστή μελέτη, όπως θα είναι ξεχωριστή και για της Αγίας Φωτεινής περιοχή. Τι εννοείται? Αγία Φωτεινή είναι ένα τμήμα αυτού του τετράπλευρου που δεν είναι ορθογώνιο. Μοιάζει σαν να κόβουμε ένα κύκλο, κόβουμε ένα τόξο ολόκληρο, το οποίο βλέπει κάτω στη νότια πύλη και μένει ένα μικρό κομματάκι. Τι θα γίνει με την Αγία Φωτεινή? Αυτό πρέπει να ξεκαθαρίσουμε, ότι το οικόπεδο της Αγίας Φωτεινής ανήκει στην ΕΤΑΔ, δεν ανήκει στη ΔΕΘ Χελέξιμο. Είναι μια ξεχωριστή συζήτηση, την οποία γίνεται αυτή τη στιγμή, έτσι ώστε να δούμε σίγουρα και το πώς θα γίνει ένας πράσινος τόπος και σαν πάρκο, κομμάτι επέκταση του πάρκου, αλλά και αθλητισμού, λόγω του ότι ο Άρης, η ΚΑΕ Άρης, θα ήθελε, φαντάζομαι, να το εκμεταλλευτεί σε έναν βαθμό. Αλλά αυτό είναι μια ξεχωριστή συζήτηση, γιατί είναι και ένα οικόπεδο που δεν ανήκει στη ΔΕΘ Χελέξιμο. Ναι, καλά, όταν θέλει η πολιτεία ψάχνει. Σωστό. Έτσι. Και αν τις περισσεύουν και λίγα χρήματα, βάζει το χέρι στη τσέπη και λέει: παιδιά, αυτό να το απολωτριώσουμε. Το βλέπουμε πώς εξελίσσεται το μετρό και ας πούμε η Πόντου στην Καλαμαριά. Έτσι, μια υπόθεση η οποία σέρνεται 25 χρόνια και ήρθε η ώρα σιγά σιγά να δούμε πώς θα κλείσει το θέμα. Ναι, λοιπόν, έχουμε χάσει αρκετά χρόνια. Δεν θέλω να το ξεχάσουμε αυτό και η πόλη πρέπει να οριμάσει στα θέματά της, να τα συζητά, αλλά βέβαια με ευθύνη της πολιτείας και των κυβερνήσεων και των ιδιοκτητών. Είναι στα χέρια του υπερταμείου πλέον, όπως και πολλά ακίνητα και δραστηριότητες παλιά του δημοσίου. Νομίζω ότι το αναπτυξιακό κομμάτι δεν πρέπει να το χάσουμε. Ο ανταγωνισμός είναι πολύ μεγάλος. Εξελίσσεται το Βελιγράδι, εξελίσσεται η Σόφια. Καθόλου περίεργο και στα Σκόπια να προχωρήσουν σε μικρές περιφερειακές. Η Κωνσταντινούπολη είναι ένας γίγαντας και έχει καταπιεί πολλά, αλλά πάντοτε εδώ έχουμε ένα πλεονέκτημα. Κύριε Τσεντεμεΐδη, εσείς είστε από εδώ, το αντιλαμβάνεστε, είναι και αυτό που απαντά στο έκθεση έξω, ότι η φιλικότητα της πόλης, το μέγεθος της πόλης, το σημείο και επίσης η συνδεσιμότητα, δηλαδή το να βγαίνει κανείς και να πετάγεται λίγο παρακάτω μετά από μια συζήτηση, μετά από πολλές ώρες δουλειά, να βλέπεις στο αντικείμενό σου ανθρώπους με τους οποίους συζητάς σε ένα μπαρ, σε ένα καφέ, σε ένα ξενοδοχείο, σε ένα εστιατόριο, σε συνδυασμό με την αγορά, είναι πολλαπλασιαστικός φακός δραστηριότητας, τον οποίο δεν πρέπει να το χάσουμε. Αυτή είναι η διαφορά με όσους υποστήριζαν ότι έπρεπε να πάμε κάπου έξω. Αν μου επιτρέπετε να επιβεβαιώσω αυτό και στατιστικά από τις έρευνες που έχουμε όσον αφορά
τις τάσεις που υπάρχουν πίσω από τις εκθέσεις και τα συνέδρια, πια ένας εκθέτης, ένας σύνεδρος δεν θέλει απλά μόνο να παραβρεθεί σε μια έκθεση. Θέλει και το βιωματικό κομμάτι από αυτό. Και η Θεσσαλονίκη έχει το τεράστιο πλεονέκτημα αυτό που μόλις αναφέρατε. Στο κέντρο της πόλης, για κάποιον μπορεί να ζήσει και να κάνει, και όχι μόνο μέσα στην πόλη, μπορεί να πάει στη Βεργίνα, να επισκεφθεί και ένα ιστορικό χώρο, μπορεί να πάει σε εκδηλώσεις. Αυτό εμάς στη Θεσσαλονίκη είναι το πλεονέκτημά μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς η πόλη επαναφέρει την σύνδεσή της με την εταιρεία, που δεν είναι απλώς μια εταιρεία του δημοσίου, του κράτους, της πολιτείας δηλαδή.